Ιερό νησί Δήλου. Γιατί απαγορεύτηκε να γεννιέται και να πεθαίνει κάποιος επάνω σε αυτό? Αυγουστιάτικη Πανσέλινος. Στο νησί του Απόλλωνα και της Άρτεμις, στη Δήλο, πολλά τα ερωτήματα. Γιατί ο Δαρείος απαγόρευσε στον άβαρχο του Δάντη να εισβάλλει στη Δήλο? Γιατί ορίστηκε η απαγόρευση να γεννιέται ή να πεθαίνει κανείς στη Δήλο? Τι σημαίνει άραγε ο όρος Δήλη και τι αναφέρει γι' αυτόν η Παλαιά Διαθήκη? Πώς και γιατί οι ανασκαφές έδειξαν ότι πριν λατρευτεί ο Απόλλωνας, η Δήλος ήταν τόπος λατρείας της Άρτεμις, γεγονός που μαρτυρά μια συνέχεια στη λατρεία της μεγάλης προελληνικής γυναικείας θεότητας, η οποία περιθωριοποιήθηκε με την επικράτηση της λατρείας του Απόλλωνα. Ακούστε το κείμενο που ακολουθεί. Η Δήλος, όπως όλοι γνωρίζουν, είναι ένα ολοφώτινο μικρό, μέγιστο μήκος 6 χιλιόμετρα, μέγιστο πλάτος 1,3 χιλιόμετρα, άγωνο νησί που βρίσκεται σχεδόν στο κέντρο των Κυκλάδων, 6 μίλια από τη Μύκονο. Ο παράλιος, ο μόνιμος οικισμός, 14 κάτοικοι υπάλληλοι της αρχαιολογικής υπηρεσίας, υπάγεται διοικητικά στο Δήμο Μυκόνου του νομού Κυκλάδων. Πάντως στο νησί απαγορεύεται η παραμονή των επισκεπτών μετά τη δύση του ήλιου. Στην Δήλο, σύμφωνα με τη μυθολογία, γεννήθηκε ο Απόλλωνας. Στην αρχαιότητα το νησί υπήρξε λατρευτικό κέντρο μεγάλης σημασίας. Από τη λατρεία του Απόλλωνα αλλά και άλλων θεοτήτων σώζονται σπουδαία δείγματα, καθώς και μαρτυρίες του σημαντικού ρόλου που διαδραμάτισε η Δήλος στην ιστορία της αρχαίας Ελλάδας. Το ψηλότερο σημείο της Δήλου, 112 μέτρα, είναι ο Κήθος, το ιερό όρος στα ανατολικά της στενής Πεδιάδας, που εκτινόταν η αρχαία πόλη και το ιερό του Απόλλωνα. Άλλοι μικρότεροι λόφοι ορίζουν την Πεδιάδα από τα βόρεια και τα νότια. Οι ακτές που είναι διαβρωμένες από τη θάλασσα και γι' αυτό αφιλόξενες. Έχουν 2 μικρά λιμάνια στη δυτική πλευρά. Το αρχαίο, στο οποίο αποβιβάζονται και σήμερα οι επισκέπτες, και τους φούρνους. Υπάρχουν ακόμα 2 μικροί όρμοι, η Γκούρνα βορειοανατολικά και ο Σκαρδανάς βορειοδυτικά. Ένας χήμαρος, ο Ινοπός, που ξεκινά από τη δυτική άκρη της Κήθου, σχηματίζει ένα έλος που στην αρχαιότητα αποτελούσε την Ιερά Λίμνη. Της δυτικής η βλάστηση είναι αραιή και αποτελείται από χαμηλούς θάμνους. Από επιγραφές όμως προκύπτει πως στην αρχαιότητα υπήρχαν ελιές, σικές, αμπέλια, κήποι και μέσα στο τέμενος ολόκληρο άλσος. Σήμερα στο χώρο του ιερού υπάρχει μόνο ένας φοίνικας, τον οποίον φύτεψαν οι αρχαιολόγοι που έκαναν τις ανασκαφές το 19ο αιώνα. Λίγα λόγια για τη μυθολογία και την ιστορία. Η σημαντική θέση της Δήλου, λόγω της ασφάλειας που παρήχε σε όσους ταξίδευαν μεταξύ Μικράς Ασίας, Χίου, Σάμου και κυρίως Ελλάδος, προσέλκυσε κατοίκους ήδη από την 3η χιλιετία π.Χ. Αρχικά πρέπει να χρησιμεύε ως σταθμός και αργότερα ως μόνιμη εγκατάσταση ψαράδων, ναυτικών αλλά και πειρατών. Οι πρώτοι κατοικοί εγκαταστάθηκαν στην Κήθο, γεγονός που μαρτυρά ότι τα παράλια του νησιού δεν ήταν ασφαλή. Ο πρώτος οικισμός, περίπου 12 καλύβες, ιδρύθηκε από ναυτικούς από τη Μικρά Ασία, ίσως Κάρες, κατά τη μαρτυρία του Θουκυδίδη. Μέχρι τον 14ο αιώνα π.Χ. η Δήλος ήταν άσημη γιατί το έδαφος της δεν προσφερόταν για ανάπτυξη οικισμού. Από την εποχή αυτή όμως άρχισε η εγκατάσταση κατοίκων στα παράλια
και στη θέση του κατοπινού ιερού οικοδομήθηκαν κάποια λατρευτικά κτίρια. Άγνωστο ποιας θεότητας. Εικάζεται ότι εκεί, όπως και αλλού στη Μικηναϊκή Ελλάδα, λατρευόταν η μεγάλη γυναικεία θεότητα της γονιμότητας. Οι ανασκαφές έδειξαν ότι πριν λατρευτεί ο Απόλλωνας, η Δήλος ήταν τόπος λατρείας της Άρτεμις, γεγονός που μαρτυρά μια συνέχεια στη λατρεία της μεγάλης προελληνικής γυναικείας θεότητας, η οποία περιθωριοποιήθηκε με την επικράτηση της λατρείας του Απόλλωνα. Στοιχείο επιβίωσης της παλιάς γυναικείας θεότητας είναι και η λατρεία της Λιτούς, αλλά και των υπερβορείων Παρθένων, τις οποίες η ελληνική μυθολογία υποβίβασε σε ιερείς της Άρτεμις. Η εικόνα της άλλαξε ριζικά στις αρχές της πρώτης χιλιετίας π.Χ. με την εγκατάσταση των Ιώνων στο Αιγαίο. Μαζί με τους Ιώνες θα πρέπει να μεταφέρθηκε από τη Μικρά Ασία και η λατρεία του Απόλλωνα, του οποίου η μορφή κυριάρχησε στις γυναικείες θεότητες του νησιού και μετέβαλε τη Δήλωση σε λατρευτικό κέντρο τεραστίας σημασίας. Έκφραση αυτής της αλλαγής αλλά και των αγώνων που έγιναν για την επικράτηση της Απολλωνίας λατρείας πρέπει να αποτελούν τα γεγονότα που αναφέρονται στο λατρευτικό μύθο του Απόλλωνα της Δήλου, σχετικά με τη ζηλοτυπία της Ήρας για τη Λιτό, τη μητέρα του Θεού και της Άρτεμις. Την κυρίαρχη εκδοχή αυτού του μύθου, όπως δίνεται στο πρώτο μέρος του ομηρικού ύμνου στον Απόλλωνα, περίπου 700 π.Χ., η Δήλος που πλανόταν στα κύματα ήταν ο μόνος τόπος που δέχτηκε όταν όλοι την έδιωχναν επειδή φοβόταν τη ζήλια της Ήρας. Την κυριευμένη από τους πόνους του τοκετού και κυνηγημένη από την Ήρα Λιτό για να γεννήσει εκεί. Σε αντάλλαγμα η Λιτό είχε υποσχεθεί στη Δήλο ότι ο Θεός που θα γεννιότανε από την ένωσή της με το Δία δεν θα περιφρονούσε την άγονη γη του νησιού. Μόλις η Λιτό, με τη βοήθεια της Ηλιφθίας και όλων των θεών που είχαν συγκεντρωθεί εκεί, εκτός από την Ήρα φυσικά, έφερε στον κόσμο τον Απόλλωνα. Τα πάντα στη Δήλο πλημμύρισαν χρυσό φως και ο τόπος γέμισε λουλούδια. Άλλες εκδοχές του μύθου αναφέρουν πως ο ίδιος ο Δίας παρακολουθούσε τη γέννηση του Απόλλωνα από την κορφή του Κίνθου και ότι τα πρώτα δώρα στο Φίβο τα έφεραν νέοι και νέες από το τόπο της Ευλάβειας και της Ευδαιμονίας, τη χώρα των υπερβορείων που έμενε ο Απόλλωνας τους χειμερινούς μήνες. Η λατρεία του Απόλλωνα. Η λατρεία του Απόλλωνα, του γνησιότερου δημιουργήματος του ελληνικού πνεύματος, Βιβλάμοβιτς, κυριάρχησε στη Δήλο από τους ιστορικούς χρόνους, παραμερίζοντας όλες τις άλλες λατρείες. Η μορφή του εδώ ήταν διαφορετική από τη Δελφική, παρά τα κοινά χαρακτηριστικά, και στα δύο ιερά ήταν θεός της μουσικής και του φωτός. Ενώ όμως στη Δήλο γιορταζόταν χορούς και ύμνους και τιμούσαν κυρίως τη γέννησή του, στους Δελφούς ο Θεός ήταν αυστηρός και υπέβαλε τον άνθρωπο σε πολλές δοκιμασίες. Στη Δήλο, παρότι αναφέρεται η ύπαρξη μαντίου, δεν φαίνεται να αναπτύχθηκε αυτή η πλευρά της προσωπικότητας του Θεού. Ενώ στους Δελφούς ήταν ο Θεός που φανέρωνε σημάδια. Σήμανε τη θέληση του πατέρα του Δία και με τη βοήθεια του οι άνθρωποι αποκτούσαν πολιτισμένη και ανώτερη ζωή. Με την εκαθίδρυση της λατρείας του Φίβου, η Δήλος έγινε σπουδαίο θρησκευτικό κέντρο. Με το καιρό και με τις αλλαγές της ιστορικής πορείας των ελληνικών πόλεων, η σημασία και ο πληθυσμός του νησιού μεγάλωναν, ενώ οι Ιώνες του Αιγαίου και των δυτικών παραλίων της Μικράς Ασίας συγκεντρωνόταν εκεί, μία φορά το χρόνο για τα δήλια, γιορτές προς τιμήν του Θεού. Το ενδιαφέρον των Αθηναίων. Αποφασιστικό στοιχείο για την εξέλιξη του δηλιακού ιερού ήταν το ενδιαφέρον των Αθηναίων από την αρχαϊκή περίοδο. Από την εποχή του Πισίστρατου, 6ος αιώνας π.Χ. Οι Αθηναίοι συναντούν παλιές παραδόσεις τους με τη Δήλο. Οι υπερβόρειες Παρθένες πριν φτάσουν στη Δήλο πέρασαν από Πρασιές,
πορτοράφτη της Αττικής. Ο πρώτος βασιλιάς της Αθήνας, Ερσίχθων, ήταν ο πρώτος θεωρός προσκυνητής του Ιερού νησιού και άλλοι. Οι Αθηναίοι διαδέχθηκαν την κυριαρχία της Δήλου, την Άξο, η οποία πρέπει να είχε πρωτεία εκεί έως τον 6ο αιώνα και επικράτησαν έως το 314 π.Χ. Χαρακτηριστικό της φήμης της Δήλου είναι πως ο Δαρείος απαγόρευσε στον ναυαρχό του Δάτη να εισβάλλει στο νησί κατά τους Μυδικούς πολέμους. Το 426-25 π.Χ. με τη δεύτερη κάθαρση της Δήλου, η πρώτη είχε γίνει το 540 π.Χ., τη μεταφορά δηλαδή του περιεχομένου όλων των τάφων στη γειτονική Ειρηνία, ορίστηκε η απαγόρευση να γεννιέται και να πεθαίνει κανείς στη Δήλο, αφού ο Απόλλωνας μισεί το θάνατο και οι νεκροί μιαίνουν το ιερό του. Το 403 π.Χ. οι Αθηναίοι απομακρύθηκαν από τη Δήλο. Επανήλθαν το 394 π.Χ. μετά τη νίκη του ναυάρχου Κόνονα και αποσύρθηκαν πάλι το 314 π.Χ. Από τότε έως το 166 π.Χ. που κυριάρχησαν πάλι περίοδος της λεγόμενης Δηλειακής Ανεξαρτησίας, το ιερό κατακλείστηκε από πλήθος κτίρια, αγάλματα και άλλες δωρεές των ισχυρών. Την περιουσία του ιερού διαχειριζόταν οι ιεροποιοί. Από το 166 π.Χ. έως το τέλος του αρχαίου κόσμου κυριάρχησαν στη Δήλο οι Αθηναίοι, οι οποίοι εκδίωξαν τους κατοίκους για να καταστήσουν Αθηναίους κληρούργους. Οι Ρωμαίοι αργότερα, για να πλήξουν τη Ρόδο, ανακήρυξαν τη Δήλο ελεύθερο λιμάνι. Τότε εγκαταστάθηκαν εκεί πολλοί ξένοι, μεταφέροντας μαζί τους και τις λατρείες των θεών τους. Ύστερα από δύο φοβερές εχθρικές επιθέσεις, το 88 και το 69 π.Χ., η ζωή στη Δήλο άρχισε να φθήνει και ο συνοικισμός της να περιορίζεται και να εγκαταλειφθεί εντελώς στα τέλη του 5ου αιώνα μετά Χριστού. Οπότε τότε έρημη η Δήλος χρησιμεύσε μόνο ως βοσκότοπος. Από την αναγέννηση και μετά την επισκέφτηκαν διάφοροι περιηγητές, αναζητώντας ίχνη της αρχαιότητος. Τι αναφέρει η αρχαιολογία? Οι ανασκαφές στη Δήλο, τις οποίες ξεκίνησε το 1873 η Γαλλική Αρχαιολογική Σχολή, αποκάλυψαν τα σπουδαιότερα σημεία του ιερού του Απόλλωνα και της αρχαίας πόλης. Όλα αυτά τα ερείπια, νεκροί δρόμοι, ερειπωμένα σπίτια με τις αυλές που διακοσμούνται με λαμπρά μοσαϊκά, διασώζονται στην αρχική τους θέση ακόμα και σήμερα. Πέρα από την ειδική καλλιτεχνική αξία τους, προσφέρουν άμεση και χαρακτηριστική αίσθηση της καθημερινής ζωής σε ένα χώρο όπου αναπτύχθηκε για τόσους μια εξαιρετική, ποικιλόμορφη και πλούσια δραστηριότητα. Το ιερό του Απόλλωνα και τα δημόσια κτίρια που το περιστοιχίζουν βρίσκονται στη βορειοδυτική πλευρά του νησιού. Το τέμενος του Απόλλωνα βρίσκεται στη θέση αμέσως μετά το λιμάνι. Μετά τα προπήλαια του ιερού, 2ος αιώνας π.Χ., και την αγορά των κομμενταλιαστών Ιταλών εμπόρων που είχαν εγκατασταθεί στη Δυτική. Βρίσκεται ο οίκος των Αξίων, 560 π.Χ. και ανατολικότερα το κτίριο Γ, μία από τις πιο καλοδιατηρημένες κατασκευές του νησιού. Η Ιερά Οδός, πλαισιωμένη από αναθηματικές βάσεις, οδηγεί εμπρός στους 3 ναούς του Απόλλωνα. Γύρω από τον έναν, τον Πόρινο, είναι κτισμένο σε ημικύκλιο 5 θησαυροί, ένας αρχαϊκός και 4 κλασικοί. Και η τάφη της Όπιδας και της Άργης, όπως και των υπερβορείων Παρθένων. Στην ανατολική πλευρά του περιβόλου του ιερού υπάρχει το Πριτανείο, αρχές του 5ου αιώνα π.Χ. Τη βόρεια πλευρά του ιερού διασχίζει η στοά του βασιλιά της Μακεδονίας Αντίγονου, τέλη του 3ου αιώνα π.Χ., μπροστά από την οποία βρίσκεται η θήκη. Τάφος της Όπιδας και της Άγης των 2 υπερβορείων Παρθένων
που παραστάθηκαν στη γέννηση του Απόλλωνα. Ο τάφος των δύο άλλων υπερβορείων της Λαοδίκης και της Υπερήμνης βρίσκεται στο Σήμα, στη δυτική πλευρά του Τέμενους, η οποία όπως και η νότια κλείνει με τη στοά των Αξιών. Κοντά στους ναούς του Απόλλωνα βρίσκεται το Αρτεμίσιο, ναός του 7ου αιώνα π.Χ., σε ένα χώρο που ήταν λατρευτικός από τη δεύτερη χιλιετία π.Χ., όπως πιστοποιούν πολλά μικηναϊκά αναθηματικά ευρήματα. Επάνω στο αρχαϊκό ναό κατασκευάστηκε άλλος κατά την ελληνιστική περίοδο. Βόρεια του Αρτεμισίου βρίσκονται και το εκκλησιαστήριο και το θεσμοφόριο. Βόρεια του Τεμένους του Απόλλωνα βρίσκεται η συνοικία της Λίμνης, ναός αφιερωμένος στους 12 θεούς, το ιερό της Λιτούς και η περίφημη λεωφόρος των Λεόντων. Πρόκειται για σπουδαία δείγματα της αρχαϊκής τέχνης της Νάξου, μοναδικά στον ελληνικό χώρο. Στη συνοικία του θεάτρου νοτιοανατολικά έχουν αποκαλυφθεί πολλές κατοικίες με ωραία μοσαϊκά. Στα νότια προβάλλει η συνοικία του ποταμού Ινοπού και η ταράτσα των ξένων θεών με τον Ιραίο, τον μοναδικό ναό ελληνικής θεότητας στην περιοχή. Μία σκάλα νοτιότερα οδηγεί στην κορφή του Κίνθου και στο Άνδρο, όπου κατά τα ελληνιστικά χρόνια χτίστηκε ένα ιερό του Απόλλωνα. Στην κορφή του λόφου υπάρχει το Κίνθιο, ένα από τα ιερότερα σημεία της Δήλου.